Η Αθήνα είναι γεμάτη ιστορία. Τη βλέπεις παντού, στα αγάλματα, στους δρόμους, στους ανθρώπους. Τα πράγματα αλλάζουν γρήγορα. Με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ελλάδα προχωρά και συνδέεται πιο στενά με την Ευρώπη και η εκπαίδευση γίνεται μια κοινή εμπειρία. Οι εκπαιδευτικοί ταξιδεύουν, μαθαίνουν και φέρνουν νέες ιδέες πίσω στις τάξεις τους. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στη Σαλαμίνα και θα δούμε πώς αυτό συμβαίνει στη πράξη. Γεια σας, είμαι η Δέσποινα. Είμαι εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Δουλεύω 21 χρόνια σε δημοτικό σχολείο. Ήταν μια συνειδητή επιλογή και επαγγελματικά και προσωπικά, καθώς κατάγομαι από εδώ. Εδώ όλοι γνωριζόμαστε, μπορούμε να βρούμε πολύ εύκολη επικοινωνία με την τοπική κοινωνία, με καταστήματα της περιοχής. Σε αντίθεση με μια μεγαλούπολη, η οποία έχει ανωνυμία, έχει γρήγορους ρυθμούς ζωής, ταχύτητα, δυσκολίες μετακινήσεις, θεωρώ δηλαδή και σε αυτούς τους τομείς. Ονομάζομαι Κυριακή Χριστιανάκη, είμαι φιλόλογος στο 2ο Γενικό Λύκειο Σαλαμίνας και γνωρίζομαι με τη Δέσποινα εδώ και αρκετά χρόνια. Μας συνδέει μια προσωπική φιλία, είμαι συνάδελφος του συζύγου της, αλλά μας έφερε πολύ πιο κοντά το γεγονός ότι ασχοληθήκαμε και οι δύο με τα προγράμματα Εράσμους. Έχουμε κατά καιρούς ανταλλάξει πληροφορίες, έχουμε συζητήσει προβλήματα και δυσκολίες και νομίζω ότι έχουμε βοηθήσει μία την άλλη να πορευτούμε σε αυτό το ταξίδι του Εράσμους ευκολότερα και καλύτερα. Εμείς έχουμε διαπιστευτεί ως σχολείο το 2023 και υλοποιούμε σε αυτή τη φάση ένα τριετές πρόγραμμα στο οποίο γίνονται 3 μετακινήσεις κάθε χρόνο. Κάνουμε μετακινήσεις εκπαιδευτικών για σκίαση εργασίας, μετακινήσεις μαθητών και παρακολουθούμε σεμινάρια. Είναι ένα ταξίδι υπέροχο μέχρι στιγμής. Έχουμε επισκεφτεί τη Μάλαγα της Ισπανίας, τη Νίκαια της Γαλλίας. Έχουμε επίσης πάει στη Βουδαπέστη, έχουμε πάει στο Τέλφτ, στην Ολλανδία και πρόκειται να επισκεφτούμε επίσης ακόμα αρκετά μέρη. Είναι ένα ταξίδι μοναδικό, δεν είχαμε μέχρι τώρα την ευκαιρία ούτε ως σχολείο αλλά ούτε και ως συμμετέχοντες εκπαιδευτικοί να έχουμε μια τέτοια δυνατότητα. Για μας μέχρι τώρα είναι ένα ταξίδι γνώσης, εμπειριών, ευρωπαϊκής κουλτούρας και συνείδησης, επικοινωνίας και πραγματικά έχουμε κάνει αληθινούς φίλους σε όλα αυτά τα ταξίδια μας. Να πούμε εδώ πως σύμφωνα με το Salamina News, η εκπαιδευτικός Δέσποινα Φουρίκη ταξίδεψε πρόσφατα στη Γερμανία, όπου πήρε μέρος σε ένα ευρωπαϊκό συνέδριο για την εκπαίδευση και τις αξίες. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά το άρθρο, η παρουσία της κυρίας Φουρίκη σε αυτό το φόρουμ αποτελεί ξεχωριστή τιμή για το νησί της Σαλαμίνας. Αυτό ήταν μια ιδιαίτερη εμπειρία προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Ήταν ένα TCA πρόγραμμα το οποίο προσφέρει το ΙΚΙ Ελλάδος, το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών. Μετά από αίτησή μου ήμουνα στους 3 που εκπροσωπούσαν την ελληνική αποστολή και ήταν ιδιαίτερη χαρά και πολύ σημαντική αυτή η εμπειρία καθ' όλη τη διάρκεια της. Η έξοδος από το οικείο περιβάλλον σίγουρα αποτελεί μια διαβίου μάθηση. Με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα, συγκρίνουμε, φέρνουμε νέες ιδέες πίσω και προχωράμε προς την εξέλιξη. Μόλις πριν από 2 εβδομάδες, η Δέσποινα γνώρισε από κοντά έναν νέο τρόπο μάθησης μέσα από το πρόγραμμα Erasmus+. Πήρε μέρος σε μία εκπαιδευτική ανταλλαγή στη Στρασβούργο της Γαλλίας, όπου τα παιδιά από διαφορετικές χώρες δούλεψαν μαζί πάνω σε ένα κοινό project. Αυτό ήταν μια διαφορετική εμπειρία. Πρώτη φορά πήρα μέρος σε ένα youth πρόγραμμα που ήταν στο Στρασβούργο. Και ήταν ένα πολυπολιτισμικό περιβάλλον, ήρθαμε σε επαφή και με άλλες χώρες, με ανθρώπους άλλων χωρών. Εκεί αναπτύξαμε δεξιότητες συνεργασίας και σε επίπεδο διαπολιτισμικής επικοινωνίας πάλι με έμφαση στις αξίες της δημοκρατίας. Εγώ ίδια ήρθα πάλι στη θέση του μαθητή,
Οπότε κατάλαβα περισσότερο πώς είναι όταν σου δίνουν εντολές, όταν πρέπει να τις εκτελέσεις σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, όταν πρέπει να παραδώσεις ένα project, το οποίο είναι κάτι που και εμείς ζητάμε από τους μαθητές μας. Το τελικό project ήταν η δημιουργία ενός podcast, το οποίο έγινε ύστερα από συνέντευξη έξω από το Ευρωκοινοβούλιο με συμμετέχοντες είτε μαθητές νεολαίας, δηλαδή είτε μαθητές είτε φοιτητές, κατά κύριο λόγο. Έγινε η επεξεργασία του ήχου, η εικόνα και βγήκε το τελικό αποτέλεσμα. Οι εμπειρίες αυτές μεταφέρονται έμεσα μέσα στην τάξη, μέσα από καινοτόμες διδακτικές πρακτικές και με νέα μοντέλα μάθησης. Έτσι, οι μαθητές έρχονται σε επαφή με αντικείμενα έξω από το σχολικό βιβλίο και έρχονται σε επαφή επίσης με θέματα ευρωπαϊκής διάστασης, βιωματικότητας και νέων ιδεών. Ένα ταξίδι Εράσμους είναι πάντα ένα παράθυρο στον κόσμο. Είναι μια ευκαιρία να γνωρίσεις ανθρώπους, να δεις την εκπαιδευτική πραγματικότητα μιας άλλης χώρας, να ζήσεις από μέσα τι σημαίνει διδάσκω σε ένα διαφορετικό σχολείο και με αυτόν τον τρόπο να εμπνευστείς, να αλλάξεις την οπτική σου, να ζήσεις πράγματα που δεν σου δίνεται η ευκαιρία να τα ζήσεις αν κάνεις μια οποιαδήποτε άλλη μορφή ταξίδι. Γι' αυτό θα συνιστούσα σε όποιον εκπαιδευτικό διστάζει να ξεκινήσει με κάθε τρόπο την προσπάθεια να συμμετάσχει σε ένα τέτοιο ταξίδι. Είναι πολύ κουραστικό, χρειάζεται πολύ μεγάλη οργάνωση, χρειάζεται πολύ επιμονή και υπομονή, αλλά η ανταμοιβή είναι σίγουρα πολύ μεγάλη και αυτό το αποδεικνύουν τα χαμόγελα των καθηγητών και των μαθητών που συμμετέχουν ή έχουν συμμετάσχει μέχρι τώρα σε όλες τις μετακινήσεις. Η ανατροφοδότηση που έχουμε από όλους αυτούς είναι πάντα απόλυτα θετική, έχουμε μόνο θετικά σχόλια. Γι' αυτό λοιπόν όποιος διστάζει, ας ξεκινήσει. Υπάρχουν πολλές μορφές προγραμμάτων Εράσμους στα οποία μπορούν να πάρουν μέρος και ας ξεκινήσουν να δοκιμάσουν κάτι που νομίζω θα αλλάξει τον τρόπο σκέψης και τον τρόπο αντίληψης των πραγμάτων.